Είναι σαν τη θάλασσα συνεχώς. Βλέπεις. Συνεχίζει. Έτσι πάμε να βουτήξουμε στα βαθιά. Να βγει κάτι όμορφο, με όμορφα παιδιά, για όμορφα παιδιά, Έτσι, για όμορφη, έτσι. όμορφη ματιά, παιδική. Το θέατρο είναι μια σπουδαία τέχνη. Δηλαδή να είσαι με κατεύθυνση προς το... αυτό. Ωραία, τέλεια. Ρίξε νερό, ρίξε νερό. Λοιπόν, έχουμε έρθει σε μια παραλία, πάρα πολύ ωραία. Έχουμε έρθει εδώ πέρα για να γυρίσουμε το τρέιλερ του Ιδανικά Όνειρα. Κερδίζω. Με κλέβει, με κλέβει. 1, 2, 3, 4. Έχουμε έρθει για να ζήσουμε μαζί ιδανικά όνειρα. Την πιο ωραία παραλία. Καλοκαίρι, πες τι φαντάστηκες στη βόλτα στα βαθιά. Αρκεί να σε έχω πάντα αγκαλιά. Τα όνειρα θα βγουν αληθινά. Σαν προσευχή θα σε φυλάει η αγκαλιά. Κρατάς το χέρι μου σφιχτά το βράδυ. Πες τι φαντάστηκες στη βόλτα στα βαθιά. Βρεις μες στην βροχή να περπατήσεις. Για να στεγνώσεις. Δεν σε κρατάω εγώ ζεστά. Πάλι να γυρίσεις. Πάρα πολύ ωραία. Είναι ένα πολύ ωραίο καινούργιο έργο της Νικολέτας. Εκεί είμαστε τυχεροί που έχουμε σκηνοθέτη τον κύριο Θοδωρή Γκόνη, που είναι εξαιρετικός, από τους μεγαλύτερους στιχουργούς και σκηνοθέτες που έχει βγάλει αυτός ο τόπος. Άρα τώρα έχεις και ένα δίκαιο. Καταλάβεις αυτό. Αμάν! Και ανοίγουν παράθυρα. Και ανοίγουν τα παράθυρα. Φίλια, ξεχύθηκαν στη θάλασσα. Είδες πως μας φιλούσαν με ευγνωμοσύνη. Είδα. Θέλω να ζήσω τη μεγάλη περιπέτεια. Τη μεγαλύτερη. Την πιο μεγάλη περιπέτεια του κόσμου. Ετοιμάσου το. Τόσο που μόνο η δική της η καρδιά, η πελώρια τη χωράει. Γιατί θέλω να γίνω ένα με τη γη. Θέλω να δώσω ό,τι έχω και να ενωθεί με ό,τι υπάρχει και να γίνω κάτι νέο. Θάλασσα ή στεριά. Θα πεις θάλασσα, θα πας και θα περιμένεις πάνω από την πιο όμορφη παραλία. Θα σου τύχουν πολλές μπόρες και βροχές. Αλλά αν το θες πολύ και περιμένεις με υπομονή, μπορεί να καταφέρεις να πέσεις το καλοκαίρι. Τώρα θέλουμε να βοηθήσουμε κι εμείς να βλέπουν τα παιδιά κάτι, να το χαίρονται, να το ευχαριστηθούν, να διδαχτούν από αυτό και να ξεκινήσουν τη ζωή τους ακόμα καλύτερα. Γιατί πολλές φορές αυτά τα παραμύθια δίνουν μεγάλη αισιοδοξία στη ζωή των παιδιών. Καλή επιτυχία λοιπόν. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Γιατί ανταποκριθήκατε αμέσως και γιατί ανταποκριθήκατε πιο πολύ στο ότι αυτός ο μικρός αλλά κομβικός ρόλος του μέντορα που καθοδηγεί από κοντά και προστατεύει από μακριά δόθηκε από εσάς. Σε μια ώρα, 5 λεπτά. Παναγία μου. Θα τυφλωθώ. Γεια σας. Τι κάνετε? Εδώ, ετοιμαζόμαστε. Καλά νιώθω, μια χαρά, έτοιμοι. Πάμε να το ευχαριστηθούμε. Εγώ χτες στον ύπνο μου είδα ότι ήμουν σε ένα πλοίο και βυθιζόταν. Οπότε δεν έχω κοιμηθεί πάρα πολύ καλά γιατί φοβάμαι τα πλοία. Οπότε τώρα έχω λίγο άγχος. Αλλά νομίζω όταν θα ξεκινήσουμε θα είμαι καλά. Εγώ δεν είδα κανένα όνειρο χτες. Πιστεύω ότι αυτή η παράσταση θα πάει πάρα πολύ καλά. Εγώ κοιμήθηκα μια χαρά το βράδυ. Δεν καταλαβαίνω τι πρόβλημα έχουν τα κορίτσια. Νιώθω πάρα πολύ ωραία, γιατί καταρχάς ερχόμαστε και από την ίδια σχολή όλες μας και υπάρχει έτσι μια σύμπνοια, μια αγάπη, μια πολύ καλή διάθεση. 2, 3, το σπίτι μας!
ήταν πάντα στο θέατρο, να παίζουμε αληθινά, όχι να υποκρινόμαστε. Και είναι αξιέπαινα, δηλαδή έχω μείνει και η δουλειά που γίνηκε ήταν πάρα πολύ όμορφη. Είχε πολλή φαντασία, είχε πολύ όμορφο κείμενο. Ήταν κάτι που το ευχαριστήκαν πραγματικά και αξίζει τον κόπο δηλαδή να το δουν όλα τα παιδιά. Μπορείτε να φέρετε όλα τα παιδιά.